Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είμαστε στο Γνωρίζοντας τον Κόσμο και όπως βλέπω και σήμερα κουκλί δεν πάει σήμερα. Το έχω αυτό εδώ πέρα, είναι ωραίος. Μαζί μας ο πρόεδρος των Πατατατζίδων, ο κύριος Βαγγελάκης. Κύριε Βαγγελάκη, κύριε, απογράφετε το κάπισμα. Κάσε μαλάκα, εγώ το χρημά μου δεν ανάβει. Κύριε Κεβρές. Καλησπέρα. Γιατί είναι στην απλά του πρώτου λόγο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλά είμαι, εσείς. Μια χαρά είμαι. Μια χαρά. Θέλω να πείτε από πού είστε κύριε. Καταγόμαστε από την Ισηλία και έχουμε τις πατάτες στην Ελλάδα. Βασικά εγώ είμαι έμπορας και μοιράζω πατάτες στον κόσμο. Αυτό που έγινε τώρα παραγωγός είμαι, συγγνώμη, παραγωγός είμαι. Και κόψαμε από τους έμπορες τα πολλά γιατί ανεβάζαν τις τιμές και τις πηγαίναν το κιλό 88 λεπτά και εμείς 30 λεπτά τα πουλάμε στο κοσμάκι για να πάρει. Καταλάβατε. Του κουμπέλ διαφωνεί. Βλέποντας ότι είναι προπαγάνδα για το λαό. Τι λέτε. Οι πατάτες είναι αλφα ποιότητας. Δεν είπα κάτι με τις φορές που για το κουκουέ, ότι λέει είναι προπαγάνδα. Το κουκουέ το έχω γραμμένο. Πω, έχει μετά φιλία. Συγγνώμη. Τέλος πάντων, εγώ θα σας πω σχετικά με την πατάτα. Λοιπόν, οι πατάτες μας είναι αλφα ποιότητος. Αλφα. Ούτε από τη Δήμα είναι, ούτε από την Τουρκία. Από την Ισηλία είναι πάνω. Εντάξει, εμείς τις μοιράζουμε στον κόσμο, έχουμε πάρει Σβάρνα, Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Κουλάκα, Αταλάντα, Στουμί, Καρδιά. Και τώρα έχουμε ένα πρόβλημα εδώ στον Οκομενό, που δεν μου αποστέλει υπογράφει για να βγάλουν τις πατάτες. Αυτό για μας καταντάει η ιδέα για ό,τι πάμε τώρα. Καταντάει η ιδέα. Θέλουν να εκφραστούμε, να φέρουν την πατάτα στο λαό, να πιάσουν ο λαός την πατάτα 30 λεπτά το κιλό. Ούτε 88 από στο Βερόπουλο, ούτε 90 στο Μαρινόπουλο. Συγκινήθηκα. Εντάξει, τώρα αυτά δεν είναι για συγκινήσεις. Έχω λόγο σας. Έχετε και να πάτε να ακολουθήσετε καριέρα πολιτικού. Καριέρα πολιτικού. Εμείς φιλαράκο πολλά πατάτα. Μια υπογραφή στη Δήμο και χώμα στο Κουσμάι του σακί 3 σακιά. Συγγνώμη, δεν θυμάμαι καλά. Νομίζω είναι 3 σακιά 10 ευρώ. 3 σακιά πατάτες μιλάμε. Και 6 σακιά 30 ευρώ. Δηλαδή εμείς κάνουμε προσφορές στο Κουσμάι. Η πατάτα κανένα τριχούλα θα έχει πάνω και λίγο χώμα έτσι. Είναι από χωράφι, τους παίρνουν, του δέρνουν, τους τρώνουν, του ραντίζουν, αλφα ποιότητα. Αν θέλετε μπορείτε να την πάρετε την πατάτα, να την βάλετε μέσα στο εργαστήρι, να δείτε πώς είναι. Να δείτε την πατάτα πώς είναι. Ναι. Τέλος πάντων εγώ αυτά έχω να πω σχετικά με τις πατάτες. Επίσης θέλω να προσθέσω πως η πατάτα μέσα έχει 80% άμυλο. Το 20% είναι ιόδιο. Αν δεν μπορείτε να το παρατηρήσετε, το πήραμε. Ήταν μια σαφή απάντηση. Εγώ θα θέλω να κλείσουμε την εκπομπή τώρα. Πριν κλείσουμε την εκπομπή, σας παρακαλώ πάρα πολύ στην καρδιά. Βάζετε τη γραμμένη και υπογραφή. Εγώ δεν αντέχω πάνω. Θα φέρω τις πατάτες, παιδιά. Τις πατάτες θα φέρω. Ασχόλου με την εκπαίδευση. Αν φέρω τις πατάτες. Εντάξει κύριε Βαγγελάκη. Αν φέρω τις πατάτες. Τους γεράκου μου. Κύριε Βαγγελάκη, εγώ την πουτάνα μου. Τώρα. Θέλει. Δεν πεις πρώτα. Φέρμα.